Συνεχίζουμε με την ετήσια Γενική Συνέλευση του ΠΑΣΕΞΕ. Επιτάπητος βρέθηκαν οι προκλήσεις που έχει να αντιμετωπίσει η τουριστική βιομηχανία, με τον πρόεδρο του Συνδέσμου να στέλνει το μήνυμα πως πρέπει να γίνουν ριζικές αλλαγές στον τομέα της προώθησης της Κύπρου. 10 εκατομμύρια περισσότερα θα ρίξει το κράτος στον προϋπολογισμό του Υφυπουργείου Τουρισμού για το 2025, όπως ανακοίνωσε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ενώ βρίσκονται σε εξέλιξη σημαντικές συζητήσεις, όπως είπε, για απευθείας πτήσεις από τη χώρα μας προς τις Ηνωμένες Πολιτείες. Σημαντικές ανακοινώσεις για την οικονομία και τον τουρισμό έκανε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας από το βήμα της ετήσιας Γενικής Συνέλευσης του Παγκύπριου Συνδέσμου Ξενοδόχων. Ο Νίκος Χριστοδουλίδης, χωρίς να δώσει περαιτέρω λεπτομέρειες, γνωστοποίησε πως βρίσκονται σε εξέλιξη συζητήσεις και επαφές για απευθείας πτήσεις Κύπρου και Ηνωμένων Πολιτειών. Και μπορώ να σας πω ότι αυτές τις μέρες βρίσκεται στην Κύπρο και εκπρόσωπος της αμερικάνικης αεροπορικής εταιρείας που κάνει επαφές για να δούμε και το θέμα των απευθείας πτήσεων. Δεν θέλω να αναφέρω αυτή τη στιγμή, βρίσκεται σε εξέλιξη μια προσπάθεια το όνομα της εταιρείας. Ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης ανακοίνωσε την αύξηση του προϋπολογισμού του Υφυπουργείου Τουρισμού κατά 10 εκατομμύρια ευρώ για το 2025 με στόχο την προβολή της Κύπρου στο εξωτερικό, ενώ ανακοίνωσε και σχέδιο πενταετούς διάρκειας με στόχο την άμβλυνση της εποχικότητας. Πραγματικά θεωρούμε ότι θα βοηθήσει ιδιαίτερα στην εποχικότητα, κάτι που ταλανίζει για δεκαετίες τώρα τη χώρα μας. Στο δικό του χαιρετισμό, ο πρόεδρος του ΠΑΣΕΞΕ ανέφερε ότι με βάση την κερδοφορία των ξενοδοχείων το 2023 δεν μπορεί να χαρακτηριστεί ως μια επιτυχημένη χρονιά. Έχουμε φτάσει σε ένα κομβικό σημείο και αν δεν εξυγχρονίσουμε και αναβαθμίσουμε άμεσα την τουριστική μας βιομηχανία, θα κινδυνεύσουμε να βρεθούμε εκτός αγοράς και το κόστος να επανέλθουμε θα είναι πολλαπλάσιο και πέραν των δυνατοτήτων μας. Εν ώψη της Ευρωπαϊκής Προεδρίας της Κύπρου, η Χορτέκ, στην οποία εντάχθηκε ο ΠΑΣΕΞΕ, θα πραγματοποιήσει στην Κύπρο τη Γενική της Συνέλευση τον Οκτώβριο του 2025 με όλες τις εθνικές οργανώσεις. Και φέρνοντας στην Κύπρο και τους Ευρωπαίους αξιωματούχους μια πολύ καλή ευκαιρία να θέσουμε τις βάσεις για τον τουριστικό προϊόν, για την τουριστική πολιτική επί Προεδρίας της Κύπρου. Κατά τη Γενική Συνέλευση απονεμήθηκε τιμητική διάκριση στον επίτιμο πρόεδρο του ΠΑΣΕΞΕ, Χάρη Λοϊζίδη, για την προσφορά του τόσο στον σύνδεσμο όσο και στον τουρισμό.